Και πάλι μαζί, αγαπημένες μου φίλες και φίλοι. Σήμερα θα κάνω ένα παραδοσιακό έδεσμα. Μας το έκανε η γιαγιά μου που είμαστε μικρές. Είναι αποξεραμμένα φρούτα. Μήλα. Συγκεκριμένα είναι μήλα. Όπως τα είδατε προηγουμένως, τα έχω βάλει στον ήλιο για 3-4 μέρες. Αυτά είναι μήλα. Είναι 5-6, μπορώ να σας πω ήταν καμιά δεκαριά, αλλά πήγαινε έλα. Τα φάγαμε τα μισά. Έχουν απομείνει αυτά. Και θα τα ρίξω σε σιρόπι από χαρουπόμελο, το χαρουπόμελο, και η αναλογία είναι 1,5 ποτήρι χαρουπόμελο, είναι σιρόπι από χαρουπιά που γίνεται αυτό. Μπορείτε και στο εκαμνάμέντα και μες στο πετιμέζι. Εγώ επειδή έχω χαρουπόμελο χρησιμοποιώ χαρουπόμελο, είναι πιο έντονη η μυρωδιά του. Μάλιστα. Αλλά είναι πολλά ωραία. Έχουμε δείξει και βίντεο για πουλουράκια σε χαρουπόμελο. Αλλά τα κάνω και με τα αποξηραμένα μήλα, μπορεί να γίνει και με άλλα φρούτα. Τα υλικά μας, φίλες μου, είναι αποξηραμένα μήλα, όση ποσότητα θέλουμε βάζουμε. Είναι το σιρόπι από χαρουπόμελο, το οποίο διαλύομαι έναν προς ένα. Εγώ είχα 1,5 φλιτζάνι χαρουπόμελο μαζί με 1,5 φλιτζάνι νερό. Το έχω βάλει στη φωτιά να βράσει καλά και μετά θα ρίξω τα αποξηραμένα μήλα σου. Και θα πάρουν και τούτα λίγο και τελειώνει. Είναι πολύ εύκολο. Και πολύ γρήγορα. Πολύ γρήγορα, πολύ εύκολο. Και ωραίο έδεσμα. Ναι, η γιαγιά μου το έκανε και με τα κιδόνια. Εν τω μεταξύ γίνεται και με μούστο. Θα μιλώσουμε τη φωτιά μας. Έχει βράσει. Ναι. Αυτά είναι τα κουλουράκια σε χαρουπόμελο που τα δείχνουμε σε άλλο βίντεο. Είδες τα χρώμα πειράσει να μείνουν μέσα, γίνονται όπως το παστέλι. Επειδή έχει 2 μέρες που είναι μέσα στο χαρουπόμελο, έχουν πάρει το χρώμα του χαρουπόμελου. Να δείξω και τη χαρουπόκρεμα που κάνουμε με τα καρύδια. Δεν έβαλαμε ακόμα. Ωραία. Πάλι με το χαρουπί. Με το τεράτσινο που λέμε στην Κύπρο. Εκόκλασε για 5-6 λεπτά και θα βάλω μέσα τα μήλα μου να πάρουν και τούτα μια βράση, να μαλακώσουν. Μπορεί να βάλετε πιο πολλά μήλα, εμένα μπορεί να είναι λίγα σήμερα. Όπως έχω πει, είναι λίγα τα μήλα μας. Ναι. Διότι είχαμε κατανάλωση προηγουμένως. Τα τρώαμε έτσι, από το δίσκο. Από το δίσκο, που τα αποξεράνω. Εμείς δείχνουμε πώς γίνονται. Σκομιλίζει, Ναι, το χαρουπόμελο μου αρέσει. Και θα τα αφήσεις τώρα έτσι 5-6 λεπτά να απογλάζουν μέσα στο χαρουπόμελο. Ναι, και να τα σβήσουμε. Αυτό είναι όλο δηλαδή. Η Λίζα θα το γευτεί. Είναι απίθανα, ειλικρινά. Τελειώσαμε. Τελειώσαμε. Άρα μετά από 5-6 λεπτά βράσιμο είναι έτοιμα. θα σβήσεις τη φωτιά. Θα σβήσουμε και τη φωτιά. Κάντε τα και εσείς φίλοι μας. Είναι μια πολύ εύκολη συνταγή. Αποξηράνετε μήλα, κιδόνια και χρησιμοποιήστε τα. Γράψτε μας και τα σχόλια σας. Θα εντυπωσιαστείτε πάντως από τη γεύση. Αν τρώτε το χαρουπόμελο, μπορεί να γίνει και με το έψιμα όπως έχω πει. Γραφτείτε και στο κανάλι μας, προωθήστε τα βίντεό μας και να είστε καλά. Με υγεία. Ωραία. Δούστε συνταγές πρέπει να τις δείχνουμε, να μην ξεχαστούν, Μιχάλη. Στη υγεία σου, Λίζα. Στην υγεία όλου του κόσμου και εμάς. Για το μήλο γλυκό. Ναι. Είναι και το χαρουπόμελο εκλεκτό. Να μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι ένας ωραίος συνδυασμός. Έλα κάτω. Έλα. Έλα. Ροκί. Ροκί. Έλα.